Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ επί του πιεστηρίου. Έχουμε αλλάξει τροφιά. Θα κουβεντιάσουμε με αφορμή τις εκλογές στην Τουρκία την περασμένη πριν από λίγες μέρες που ανατρέψαν το σκηνικό το οποίο πολλοί περίμεναν. Την παντοδυναμία, εν πάση περιπτώσει, του Ερντογάν των τελευταίων 13 ετών. Να κουβεντιάσουμε λοιπόν τι σημαίνει αυτό το εκλογικό αποτέλεσμα, τι σημαίνει η ενίσχυση των Κούρδων, είναι σημαντική. Για πρώτη φορά μπαίνει στη Βουλή. Ναι, για πρώτη φορά ακριβώς. Τι σημαίνει όλο αυτό το σκηνικό με ανθρώπους οι οποίοι το κατέχουν καλά το ζήτημα και θα μας βοηθήσουν στην κουβέντα μας. Δημήτρης Καραϊτίδης, πρέσβης επί τιμή. Καλησπέρα, κύριε πρέσβη. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε τον Γιώργο Καραμπελιά, συγγραφέα, εκδότη του περιοδικού Άρδιν. Τον κύριο Σάββα Καλετερίδη, αρθρογράφο της εφημερίδας Δημοκρατία. Και τον καθηγητή, τον κύριο Γιάννη Μάζη, καθηγητή οικονομικής γεωγραφίας και γεωπολιτικής του Πανεπιστήμιου Αθηνών. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα. Λοιπόν, Μάκη, εσύ που ως πιο ειδικός ξεκινάει. Τι σημαίνει αυτό το αποτέλεσμα και ποιο το μεγαλύτερο μήνυμά του? Το αποτέλεσμα είναι πράγματι σημαντικό για πολλούς λόγους. Κυρίως δε διότι εκλώνησε, ανέτρεψε την παντοδυναμία του κόμματος του Ερντογάν κατά τα τελευταία 13 χρόνια. Και αυτό ήταν ένα γεγονός ασφαλώς σημαντικό, διότι η τόσο μακρά παραμονή του Ερντογάν στην εξουσία του είχε επιτρέψει να ασκεί, σε συνδυασμό βεβαίως και με την προσωπικότητά του και την επιρροή που έχει στον κόσμο, του είχε επιτρέψει να ασκεί έναν μεγάλο έλεγχο στις εξελίξεις της πολιτικής ζωής και με το αποτέλεσμα αυτό όχι μόνον ανατρέπεται αυτή η κατάσταση, διακόπτεται εν πάση περιπτώσει, συγχρόνως υπάρχουν και εμπόδια στην ολοκλήρωση των σχεδίων του Ερντογάν που ήταν η προεδρική δημοκρατία, η διεύρυνση των αρμοδιοτήτων του Προέδρου με σκοπό να ασκεί και ως πρόεδρος καταλυτικό έλεγχο στην πολιτική ζωή της Τουρκίας. Πέραν τούτου έχουμε και άλλα μηνύματα που είναι σημαντικά. Θα ήθελα να πω βεβαίως ότι σε αυτό συνετέλεσε μια φυσιολογική κόπωση από τη μακρά παραμονή στην εξουσία. Ναι, γιατί μιλάμε για ΙΤΑ, αλλά το ποσοστό πήρε είναι ακριβώς. 42-43%. Μιλούμε δηλαδή για ένα σοβαρό πλήγμα στην ισχύ του Ερντογάν. Ναι. Ένα σοβαρότατο πλήγμα στην ισχύ του, που μπορεί κανείς να το αποδώσει σε διάφορους λόγους. Η κόπωση του εκλογικού σώματος, η απαρέσκεια και η δυσφορία η μεγάλη που προκάλεσε σωρία σκανδάλων στα οποία ήταν εμπεπλεγμένα άτομα του στενού του περιβάλλοντος, αυταρχικές τάσεις που εκδηλώθηκαν κατ' επανάληψη, ακόμα και ως πρόεδρος τώρα παρενέβαινε στις αρμοδιότητες του Πρωθυπουργού, πράγμα που είναι αντίθετο με το Σύνταγμα της Τουρκίας. Γενικά ο Ερντογάν επιθυμούσε την εγκαθίδρυση ενός αυταρχικού κράτους. Σε αυτή την προσπάθεια που θα ολοκληρωνόταν με την διεύρυνση των αρμοδιοτήτων του Προέδρου, το εκλογικό αποτέλεσμα δημιουργεί ένα σοβαρό εμπόδιο. Μήνυμα δεύτερο, η εντυπωσιακή ενίσχυση του Κουρδικού κόμματος. Το όριο του 10%, το οποίο είχε τεθεί σκοπίμως με την εντύπωση ότι θα ήταν πολύ δύσκολο να το φτάσουν οι δυνάμεις φιλοκουρδικές, το πέρασε ο ηγέτης του Κουρδικού κόμματος, ο Ντεμίρτας, και το πέρασε με άνεση, με ένα 13%. Αυτό μπορεί να επιφέρει πολύ σημαντικές αλλαγές, διότι νομιμοποιείται μια πολυπρόσωπη κουρδική εκπροσώπηση στην τουρκική βουλή. Θα έχουν πλέον θεσμικό ρόλο, σοβαρό, οι Κούρδοι ως πολιτική δύναμη στο πολιτικό σκηνικό της Τουρκίας. Και δεδομένου ότι είναι πολύ πιθανόν να σχηματιστεί μια κυβέρνηση συνασπισμού που δεν θα έχει ούτε τη συνοχή, ούτε τη μονολυθικότητα, ούτε τον συμπαγή χαρακτήρα που είχαν οι μέχρι τώρα κυβερνήσεις του Ερντογάν, ένα ισχυρό κουρδικό κόμμα μπορεί να παίξει ένα σοβαρό ρόλο. Και μην ξεχνάμε και τις εξελίξεις στον περίγυρο της Τουρκίας, όπου έχουμε τις δυνάμεις των Κούρδων στη Συρία και στο Ιράκ. Επ' αυτό νομίζω ότι ο κ. Καλεντερίδης που έχει ασχοληθεί θα μας πούν πολλά. Γιατί το λέω αυτό? Διότι και στον τομέα της εξωτερικής πολιτικής, όπου ο Ερντογάν επιχειρούσε κινήσεις
μεγάλου Βεληνικούς με σκοπό να καθιερώσει την Τουρκία ως σημαντική περιφερειακή δύναμη και ως πρωταγωνιστή των πολιτικών και εξελίξεων και στον αναβράζοντα χώρο της Μέσης Ανατολής, και εκεί πια θα υφίσταται έναν έλεγχο εκ των έσω από τις δυνάμεις των Κούρδων, τις οποίες δεν θα μπορεί να αγνοεί. Καραμπελιά, στην Ελλάδα τι ρόλο παίζει αυτή? Μπορεί να έχει κάποιες καλύτερες ή και να παρουσιαστεί ένας Ερντογάν πιο αυταρχικός? Κοιτάξτε, αυτό είναι, το συζητάγαμε και πριν σε μια εκδήλωση που είμαστε μαζί με τον Σάβα. Δεν πιστεύω ότι είναι πάντα το σύνδρομο που υπάρχει στην Ελλάδα, ότι αν συμβαίνει κάτι στην Τουρκία το οποίο είναι αρνητικό για την κυρίαρχη. Εγώ πιστεύω το αντίθετο. Όπως είναι τα λογικά. Δηλαδή, το γεγονός ότι στην Τουρκία εμφανίζεται μια δημοκρατική δύναμη όπως είναι το Κουρδικό Κόμμα, το οποίο, το λέω έτσι, δημοκρατική δύναμη, διότι το Κουρδικό Κόμμα δεν εμφανίζεται μόνο ως Κουρδικό. Εμφανίζεται ως εκείνος που ενώνει τις δυνάμεις των εθνών. Έτσι, είχε μαζί του Αρμένιους, είχε Ρωμά, είχε Γεζιντή, ακριβώς. Δεύτερο, δημοκρατικές, δηλαδή προσπάθησε να εκφράσει και το κίνημα του πάρκου Γκεζί. Δηλαδή, το κόμμα αυτό, κατά τη γνώμη μου, το 13% που πήρε, είναι η αφετηρία του. Δηλαδή, εκπροσωπεί κάτι καινούριο στην τουρκική πραγματικότητα. Ένα κόμμα που πρώτον δεν είναι θρησκευτικό, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, για όλη τη Μέση Ανατολή, και αυτό ισχύει για όλο το κουρδικό κίνημα. Όλο το κουρδικό κίνημα. Το ενώνει όλο το κουρδικό κίνημα. Όλο το κουρδικό κίνημα, ναι, Μάκη, όλο το κουρδικό κίνημα, για να μπορεί να υπάρχει, πρέπει να μην είναι θρησκευτικό. Γιατί η ιδιαιτερότητά του είναι ότι είναι ένα κίνημα εθνικού χαρακτήρα. Είναι το πρώτο κίνημα στην περιοχή σήμερα που έχει κυριαρχήσει η λογική, έτσι, η θρησκευτική και του Ισλαμισμού, πάνω στην οποία πήγε να πατήσει ο Ερντογάν. Ιτήθηκε ως προς αυτό, διότι απέναντί του έχει ένα 25% αλεβίτες, οι οποίοι δεν ταυτίζονται με το συνητικό Ισλάμ, και έχει και τους Κούρδους, οι οποίοι παρότι μουσουλμάνοι ταυτίζονται με την εθνική τους ταυτότητα. Έτσι, δηλαδή, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σπάει δηλαδή μία παράδοση μονολιθική στην Τουρκία, είτε στο παρελθόν από το Κεμαλικό που προσπαθούσε με βάση ότι μουσουλμάνος είναι ο Τούρκος, αυτό είχε κάνει ο Κεμάλ. Ήρθε μετά, αυτό ανετράπη, και προσπάθησε ο Ερντογάν να ενσωματώσει τους πληθυσμούς με βάση τη θρησκεία. Ότι είστε μουσουλμάνοι και εγώ βάζω την Ισλαμική παράμετρο. Μάλιστα. Γι' αυτό ενίσχυσε από τον Ευρέν, τον Οζάλ, και μετά κυρίως με τον Ερντογάν ενισχύεται η Ισλαμική παράμετρος, έτσι ώστε να ενσωματώσουμε τους πληθυσμούς. Αυτό έσπασε. Διότι οι Κούρδοι βάζουν μπροστά την εθνική ταυτότητα και θέλουν να ενώσουν μαζί τους και άλλες ομάδες. Αν αυτό προχωρήσει, θα έχουμε φοβερές συνέπειες και για την Τουρκία, αλλά και για όλη τη Μέση Ανατολή. Δηλαδή, αλλάζει ένα μοντέλο, και γι' αυτό λέω ότι οι Κούρδοι είναι οι σημαντικότεροι σύμμαχοι για μας, τους Έλληνες. Γιατί? Όχι μόνο γιατί, αν θες, βάζουν φραγμό στην επεκτατική λογική, την Οθωμανική, την οποία έχει ο Ερντογάν με τον Νταβούτογλου, αλλά και γιατί εκπροσωπούν τη μόνη δημοκρατική δύναμη στην περιοχή, η οποία είναι αυθεντικά δημοκρατική. Το βλέπεις στη Συρία, έκαναν τα καντόνια και περιέλαβαν εκεί όλες οι εθνότητες ισότιμα συμμετέχουν στα καντόνια τα κουρδικά. Ο Τσαλάν έχει εξαγγείλει, έχει αλλάξει όλη του τη λογική, έτσι, αφού τον προβάλλουν, δεν ξέρω αν το ξέρετε, ας πούμε, ο Μάρεϊ Μπούχτσεν και η γυναίκα του, η αναρχική, ο μεγάλος αναρχικός της Αμερικής, πήρε συνέντευξη από τους Κούρδους και προβάλλουν το μοντέλο της οργάνωσης της ομοσπονδιακής, το οποίο προωθεί. Δηλαδή, υπάρχει μια επανάσταση την οποία έχουν φέρει οι Κούρδοι. Δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Έχουμε δημοσιεύσει κάποια εκτενή κείμενα
Γιατί... έχουν κάνει αλλαγές φοβερές. Εδώ τα μέσα, οι εφημερίδες και τα γράμματα δεν μέσα. Δεν συζητάμε για αυτά τα σοβαρά πράγματα. Που είναι συμφέρει την Ελλάδα αυτό το πράγμα. Να σας πω κάτι, Μάκη μου. Έχουμε ακούς διεθνείς ειδήσεις στις εκπομπές μας, της τηλεόρασης. Τι είναι οι διεθνείς ειδήσεις? Το τάδε αυτοκίνητο. Ποιο τσακώθηκε ο ένας ή ο άλλος από εδώ. Έπεσε έτσι και κάποιον κυνηγάνε. Ταξάμα. Κάποιοι αστυνομικοί που χτυπήσαν. Ναι, κάποιοι αστυνομικοί που χτυπήσαν. Αυτές είναι οι διεθνείς ειδήσεις. Αυτό το ζήτημα, Μάκη, είστε οι πρώτοι που κάνετε για ένα τόσο σοβαρό ζήτημα αποφασιστικής σημασίας, κάνετε συζήτηση. Σάβα, αλήθεια, γιατί έχω ακούσει για τον ηγέτη των Κούρδων ότι θεωρείται μεγάλη προσωπικότητα και τον παρομοιάζει, τον βάζει δίπλα στον Ομπάμα. Είναι έτσι τόσο μεγάλο. Έχετε τις δυνατότητες. Ναι, να πούμε το εξής, ότι όλο αυτό το σχήμα, δηλαδή το κόμμα της δημοκρατίας των λαών, έτσι ονομάζεται το ΧΑΝΤΕΠΕ, και η φιλοσοφία, το πολιτικό πλαίσιο που κινήθηκε, είναι κάτι που αρχιτέκτονάς του είναι ο Αμπντουλάχ Ωτσαλάν. Αυτός ο Ραματσαλάν. Ωτσαλάν παίζει ρόλο. Αυτός δεν κουνιέται φίλο σε αυτό το κίνημα χωρίς να πάρει την έγκριση. Ακόμα δεν υπάρχει μια πίεση να αποφυλακιστεί? Θα το δούμε και αυτό, αλλά τώρα πρέπει να κεφαλαιοποιήσει τα κέρδη. Είναι σε καλή κατάσταση καταρχήν. Είναι σε καλή κατάσταση, ναι. Άρα έχουμε ο αρχιτέκτονας λοιπόν αυτής... Τι έγκλημα κάναμε τότε που τον παραδώσαμε, έτσι. Λοιπόν, να σας πω, ο αρχιτέκτονας αυτής της νίκης είναι ο Ωτσαλάν. Ο Σελαγατίν Ντεμιρτάς είναι ένας Ζαζά Κούρδος. Είναι μια φυλή, μειοψηφία μέσα στους Κούρδους. Έξυπνος νέος, έξυπνος, μιλήχιος, κέρδισε τον κόσμο με την ήπια συμπεριφορά του, η οποία ήταν μια συμπεριφορά στο αντίποδα της προκλητικής και αφθάδους συμπεριφοράς του Ερντογάν. Κέρδισε τον κόσμο και αυτό μετουσιώθηκε σε 13%. Ρωτήσατε στην αρχή τι σημαίνει αυτό. Είναι μια τεράστια ήττα. Ο Ερντογάν προεκλογικά είπε... Ζητώ 400 βουλευτές. Πήγαινε για το πώς το πήγαινε. Ζητώ 400 βουλευτές και πήγαινε 200. Ήθελε 330. Πήγαινε για τεράστιο ποσοστό. Για να μπορεί να περάσει ό,τι θέλει. Αλλάξει το Σύνταγμα για αυτά. Με τους 336 μπορούσε να ζητήσει δημοψήφισμα και με τους 365 μπορούσε να κάνει μονομερείς αλλαγές στο Σύνταγμα χωρίς δημοψήφισμα, που εκεί θα έκανε την πολιτιακή μεταξέλιξη από την προεδρευμένη στην προεδρική. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια πολύ σημαντική αλλαγή. Είπε και ο κύριος Πρέσβης και ο κύριος Καραμπελιάς τα βασικά στοιχεία αυτής της καινούργιας κατάστασης στην περιοχή μας. Να πούμε το εξής, ότι από τις 80 βουλευτές, οι 31 είναι γυναίκες. Νομίζω ότι σε κανένα κόμμα σε ολόκληρη την Ευρώπη δεν αποτελούν το 40% των βουλευτών οι γυναίκες. Και μάλιστα γυναίκες... Όχι αυτές που ξέρουμε στην Ευρώπη, γυναίκες που έχουν πιάσει και το Καλασνίκοφ, έχουν πιάσει και το Αλέτρι, έχουν γεννήσει και δεκαριά παιδιά και βγήκανε στην πολιτική σκηνή για να ορίσουν τις τύχες του τόπου τους. Να πούμε ότι εκλέχθηκε ένας Αρμένιος βουλευτής με το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών και ξέρετε, έστω και αντανακλαστικά, παρέσυρε και τα άλλα κόμματα να δείξουν υποψηφίους. Επειδή στις μετρήσεις βλέπαν ότι φεύγουν οι Αρμένοι, οι Κρυπτοαρμένοι, οι Πομάκοι, οι Ρωμά, και έτσι και τα άλλα κόμματα υποχρεώθηκαν κάτι που δεν κάναν ποτέ, να βάλουν σε εκλόγιμη θέση Αρμένιο. Έχουμε τρεις Αρμενίους από τα τρία μεγάλα κόμματα. Ένας Ρωμά, Γεζιντή έχουμε δύο, αυτούς τους απογόνους των Ζωροαστρών. Είναι πραγματικά μια δημοκρατική επανάσταση αυτό που γίνεται στην Τουρκία. Και θα έλεγα ότι είμαστε υποχρεωμένοι να αναζητήσουμε κοινά στοιχεία και στο αποτέλεσμα στα κατεχόμενα. Στις παράνομες εκλογές που γίνανε εκεί, ο Ακιντζή είναι μια προσωπικότητα που ή και το κόμμα του, παρότι έχουν άλλες αφετερίες, ίσως και άλλες στοχεύσεις, έχουν κοινά χαρακτηριστικά με αυτό που είδαμε στην τουρκική κοινωνία. Η τουρκική κοινωνία αλλάζει. Να πούμε ότι ο Ερντογάν αντιδρά σε αυτή την νίκη, σε αυτή την εξέλιξη. Προσπαθεί να ανασυνθέσει τα κομμάτια του βαθέως κράτους που ο ίδιος ξερίζωσε γιατί αποτελούσαν απειλή για τον ίδιο. Όμως νομίζω ότι κυρίως η νεολαία αλλά και τα προοδευτικά κομμάτια της τουρκικής κοινωνίας νομίζω ότι θα έχουν το λόγο από τούδη και στο εξής εάν το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα ακολουθήσει μια στάση μετριοπαθή που θα μπορέσει να προσελκύσει
ακόμα και περισσότερες μάζες εκλογέων στις τάξεις του. Στο σημείο αυτό, με συγχωρείτε κύριε Βουλή, ήθελα να σημειώσω με μεγάλη έμφαση αυτό το οποίο είπε ο κύριος Καραμπελιάς, ότι δηλαδή εκτός εμφανίστηκε το Φιλοκουρδικό Κόμμα όχι μόνο ως ένας ισχυρός εκφραστής του κουρδικού στοιχείου αλλά και άλλων εθνοτήτων, θα προσέθετα σε αυτό και άλλων προοδευτικών πολιτικών δυνάμεων. Ψηφίστηκε δηλαδή όχι μόνο από εθνοτικές ομάδες που θεώρησαν ότι έτσι εξασφάλιζαν μια πιστική και δυναμική πολιτική έκφραση, αλλά και από προοδευτικές δυνάμεις οι οποίες δεν είχαν ανησυχία εθνοτικού χαρακτήρος, θεώρησαν όμως ότι ο Ντεμιρτά και οι συνεργάτες του μπορούσαν και μπορούν να πρωταγωνιστήσουν και σε άλλες αλλαγές. Και μαζί, μπορεί να μείνει ενωμένο αυτό το κόμμα το καινούριο το έκανε την έκκληση ή δούμε αργότερα διασπάσεις για αυτά. Πρώτα να πω κάτι. Εγώ είμαι στεναχωρημένος για το αποτέλεσμα των εκλογών. Περιμένετε μεγαλύτερο ποσοστό. Δεν φαίνεται. Δεν μας πείθει η έκφρασή σας γι' αυτό. Δεν φαίνεται στο. Είμαι στεναχωρημένος γιατί πάντα έλεγα ο Θεός να μου κόβει μέρες να δίνει χρόνια στον Νταβούτογλου. Το έλεγα από τηλεοράσεως πάντα. Αυτό στέλνει δηλαδή. Και λυπάμαι τώρα που έρχονται έτσι τα πράγματα γιατί. Δεν θα βοηθάει. Αντιληφθήκατε όλοι ότι χαριτολογώ, αλλά με μία πίκρα. Με την έννοια ότι τα πράγματα αλλάζουν στην Τουρκία. Οι δυνάμεις με τις οποίες είχε έρθει αντιμέτωπες η Τουρκία στη Μέση Ανατολή θα επαναπροσδιορίσουν τις τάσεις τους και μιλώ για το Ισραήλ. Και επειδή ακριβώς υπάρχει μια πολύ έτσι σύντονη προσπάθεια και οργανωμένη, αρκεί να διαβάζει κανείς τα αμερικανο-ισραηλιτικά think tank για να καταλάβει ότι εδώ και τουλάχιστον 5 χρόνια υπάρχει μια ομαδών βοήθεια σε επίπεδο papers, επιστημονικών εκδόσεων κλπ. Προς τους Κούρδους γενικώς. Από το 65 το Ισραήλ ασχολείται με τους Κούρδους. Και εκείνο το οποίο αν θέλετε σαν δύναμη εναντίον της Τουρκίας. Σαν δύναμη εναντίον της Ισλαμιστικής Τουρκίας. Όχι μόνο της Τουρκίας τότε και του Ιράκ. Όλων, όλων, γιατί όλοι τους είχαν σφάξει τους Κούρδους από λίγο. Συνεπώς, οι αλλαγές που πολύ σωστά είπαν οι προλαλήσαντες μπορεί να οδηγήσουν και σε ένα επαναπροσδιορισμό των στρατηγικών σχέσεων του Ισραήλ με αυτό το πράγμα που θα βγει. Και αν αυτό το πράγμα που θα βγει θα είναι αυτό που υπενόησε μετά από 3 μέρες σιωπής ο Ερντογάν, δηλαδή όλα τα άλλα κόμματα μαζευτείτε να κάνουμε μια κυβέρνηση για να βρούμε μια λύση στο πολιτικό πρόβλημα πλην του ΧΕΝΤΕΠΕ, το οποίο δεν το θέλει. Αυτό, εάν υλοποιηθεί, τότε θα έχει τα σοβαρά προβλήματα που υπέμνησε και ο κύριος Καραμπελιάς και ο κύριος Καλεντερίδης και ο κύριος Πρέσβης. Εάν δεν υλοποιηθεί, προχωρήσουμε σε εκλογές. Με δεδομένο ότι οι Κούρδοι και η αριστερά, κανένας δεν άκουσα να πει το όνομα αριστερά, είπατε προοδευτικές δυνάμεις κτλ. Αλλά και η αριστερά ψήφισε το ΧΕΝΤΕΠΕ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Διότι οι τουρκικές φυλακές είναι γεμάτες με αριστερούς, πέραν των δημοσιογράφων. Η Τουρκία είναι πρωταθλήτρια στις φυλακίσεις δημοσιογράφων. 70 δημοσιογράφοι είναι αυτή τη στιγμή έγκλειστοι στις τουρκικές φυλακές, οι οποίες δεν είναι εξάστερο ξενοδοχείο, όπως ξέρετε. Και οποιοδήποτε τολμάει να διατυπώσει μία ανάποψη στην Τουρκία, αυτή την τύχη έχει ως δημοσιογράφος. Ή και χειρότερη. Θέλω λοιπόν να πω ότι αρχίζει μία διαδικασία αλλαγής του πολιτικού σκηνικού, αλλά δεν ξέρω αν αυτό τελικά θα βοηθήσει εμάς. Οπότε το χαριτολόγημά μου στην αρχή είχε μία δικαιολογημένη πικρία. Γιατί από τη δική μας πλευρά δεν βλέπω να κάνουμε κάποιες κινήσεις. Ανοίγματα. Να χαιρετήσουμε. Προηγουμένως όλοι είπατε ότι κανείς δεν περνάει αυτές τις ειδήσεις. Είναι αλήθεια. Η Ελλάδα, η οποία έχει και ένα παρελθόν λίγο δύσκολο με αυτή την ιστορία, γιατί δεν βγαίνει να πει ότι χαιρετίζω την δημοκρατική άνοιξη στην Τουρκία.
ξέραμε να χαιρετίζουμε τις ανοίξεις οι οποίες έχουν διαλύσει όλη τη Μέση Ανατολή. Έτσι. Όλη τη Μέση Ανατολή. Δεν το είχαμε προσέξει καθόλου για τις ειδικότερες. Όλη τη Μέση Ανατολή τη διέλυσαν. Μιλούσαμε για την άνοιξη στη Συρία και για αντάρτικο στη Συρία, δημοκρατικό, Free Syrian Army κτλ. Και τελικά απεδείχθη ότι είχαμε κάπου 89 χώρες οι οποίες έστελναν κατσαπλιάδες για να ρίξουν τον Άσαντ. Διότι περί κατσαπλιάδων πρόκειται. Και τελικά είδαμε να εξαφανίζεται το Free Syrian Army όλος περιέργος, τα όπλα του να περνάνε στα χέρια των τζιχαντιστών, όπως λέγεται. Και της Αλ-Κάιντα. Και της Αλ-Κάιντα και της Αλ-Νούσρα και όλων αυτών των ευαγών ιδρυμάτων. Και κανένας μας δεν γύρισε να πει, βρε παιδιά, ποιοι ήταν αυτοί. Ήτανε πραγματικά επαναστατημένος συριακός λαός εναντίον του δικτάτορος Άσαντ. Όχι, δεν ήτανε του κατηχητικού Άσαντ, δικτάτορ ήταν, εντάξει. Αλλά αυτά τα εκτρώματα, αυτά τα εγκλήματα, τα μαζικά. Ήταν δικτάτορ. Δεν τα έκανε ποτέ. Που δεν είχε σκοτώσει ένα χριστιανό, τα παιδιά. Κατ' εμέ ο στόχος. Το παιχνίδι ποιο θα παίζει καταρχήν. Τι πιστεύω. Εάν δούμε τις χρηματοδοτήσεις του Ντάεσ, του ISIS εν πάση περιπτώσει, δούμε τη μετεξέλιξη του Free Syrian Army, αυτή τη στιγμή μια σκέα του εαυτού του. Δούμε ποιες δυνάμεις βρίσκονται από πίσω, θα αντιληφθούμε πολύ καλά ότι η λεγόμενη άνοιξη, η λεγόμενη αραβική άνοιξη, η οποία κατέληξε ισλαμιστικός χειμώνας και η οποία, αν σας ρωτήσω τώρα ποιος είναι ο πρόεδρος στη Λιβύη, δεν θα ξέρει κανένας. Ίσως να μην το ξέρουν ούτε οι Λίβοι. Αυτό είναι βέβαιο. Ρωτάω λοιπόν, τι ήταν ο σκοπός. Ο σκοπός ήταν πώς θα μπορέσουμε τώρα που απομακρυνόμαστε από τη Μέση Ανατολή και το Μαγρέμ και πάμε προς τον Ειρηνικό, εμείς του Βορειοατλαντικού Συμφώνου και λοιποί θα βάλουμε δικούς μας, φίλοι και σύμμαχοι, να αποκλείσουμε την προβολή ισχύως της Ρωσίας και της Κίνας στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Στη Λιβύη, ποιοι είναι εκείνοι που μισούν θανάσιμα, αυτούς οι Ισλαμιστές? Βρήκανε λοιπόν ένα μηχανισμό ο οποίος έχει μια σπονδυλική στήλη η οποία αρχίζει από την Τινησία και φτάνει μέχρι τη Συρία που λέγεται αδελφοί μουσουλμάνοι, γιατί ήταν οι μόνοι που είχαν μηχανισμό και δομές καθ' όλη τη διάρκεια των ολοκληρωτικών καθεστώτων, διότι αυτά τα ολοκληρωτικά καθεστώτα είχαν την εντύπωση ότι μπορούν να εναποθέσουν την υγεία και την πρόνοια και σε ορισμένες περιπτώσεις και μέρος της παιδείας στους αδελφούς μουσουλμάνους, διότι εντάξει, άστος και αυτός να υπάρχουν. Αυτό λοιπόν κράτησε μία δομή, μια σπονδυλική στήλη, την οποία θέλησαν, επειδή ελέγχεται από το Κάιρο, να ρίξουν το Μουμπάρακ, να δημιουργήσουν κυβέρνηση εγκέφαλο για όλη αυτή τη σπονδυλική στήλη, το σχέδιο δεν βγήκε. Και το σχέδιο οδήγησε σε μεγαλύτερο χάος, σε σφαγές, σε μία θρησκευτικοποίηση και φανατισμό η οποία αφαίρεσε τη λογική και την υφαλιότητα από όλους αυτούς τους λαούς. Το μακρύ χέρι δηλαδή είναι η Αμερική. Εγώ πιστεύω πως ναι. Το ξεκίνησε. Είναι λοιπόν, προφανές. Δηλαδή ζητήσω, η διάλυση που προκάλεσε στη Λιβύη, στο Ιράκ, τη Συρία. Στη Λιβύη βέβαια ήταν ο Σαρκοζή. Να ζητήσω να πάμε στο διάλειμμα. Από τους 106 πυράβλους που έφυγαν από το ΝΑΤΟ στη Λιβύη, οι τρεις ήταν γαλλικοί. Όλοι οι άλλοι ήταν Αμερικάνικοι. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διάλειμμα να γυρίσουμε και να δούμε λίγο τι σημαίνει για την Ελλάδα. Γιατί δεν το κουβεντιάσαμε αυτό το αποτέλεσμα των εκλογών στην Τουρκία. Έτσι, γιατί αυτό ρωτάει και ο κόσμος μας, στέλνει μηνύματα. Σε 2 λεπτά επιστρέφουμε.